Γεια σας και καλώς ήρθατε στο WhatsApp Guys για άλλη μια φορά. Λοιπόν, μετά από μια ξενέρα που φάγαμε την προηγούμενη εβδομάδα, υπήρχε μια απότομη αύξηση των εγγραφών. Λέω κάτι πάει εδώ, κάτι γίνεται εδώ. Τελικά η διαίσθησή μου ήταν αληθινή, ήταν τα επωνομαζόμενα bots. Εκεί που πήγαμε στα 2700, ξαναπήγαμε πάλι στην αρχή τους, εκεί που ήταν δηλαδή, εκεί που έπρεπε. Ευτυχώς δεν έγινε ζημιά στο κανάλι, οπότε αυτό είναι το σημαντικό. Ναι, ξενέρωσα λίγο, να σας πω την αλήθεια, αλλά δεν πειράζει. Συνεχίζουμε και προχωράμε δυνατά. Όλα για κάποιο λόγο γίνονται. Φεύγουμε τώρα από αυτό το κομμάτι, πάμε στο σημερινό ρολόι που θα δούμε. Είναι Richard Mille Fromage από την Ονόλα, αυτόματο στα 40 ευρώ. Λοιπόν, νομίζω είναι ενδιαφέρον. Είναι ογκώδης, είναι λίγο τσάνικι όπως το λέμε, είναι τουμπανάκι. Οπότε, ας γυρίσει η κάμερα για να το δούμε παρέτσα. Πάμε να δούμε το κουτί μας πρώτα. Ναι, ήρθε και με κουτί, όσο παράξενο και να σας φαίνεται. Εντάξει, δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο, αλλά τουλάχιστον ήρθε με κουτί. Εδώ το μαξιλαράκι του. Εδώ τη Ονόλα Paper Book. Διάφορα πράγματα. Εντάξει, πρέπει να κάνει μια μετάφραση βέβαια εδώ, για να καταλάβετε. Αν και δεν χρειάζεται. Οπότε το βάζουμε πίσω και ας φύγει το κουτί. Και ας έρθει το ρολόι. Λοιπόν, όπως είπαμε, Richard Mille Fromage από την Ονόλα, αυτόματο στα 40 ευρώ. Κοιτάξτε εδώ ένα τούμπανο ρολόι. Πραγματικά μεγάλο. Είναι ενδιαφέρον. Η κάσα του μέσα είναι σκέλετον, όπως το βλέπετε εδώ πέρα. Πάνω γράφει Ονόλα. Οι δείκτες της ώρας και των λεπτών έχουν λίγο loom. Είναι και αυτοί ημιδιαφανείς. Έχουν εδώ πέρα το άσπρο στις άκρες, έτσι ώστε να ξεχωρίσει και να μπορείς να διαβάζεις την ώρα. Και μια κόκκινη πινελιά στο δείκτη των δευτερολέπτων. Περιμετρικά, όπως βλέπετε, έχουμε με άσπρες πινελιές τους δείκτες της ώρας. Και μέσα είναι όλο, εδώ πέρα όπως βλέπετε εδώ το πλαίσιο είναι βαμμένο μπλε, στο χρώμα του λουριού. Το οποίο είναι και αυτό μπλε θαλάσσι. Πάρα πολύ ωραίο. Δεξιά εδώ στο 3 έχουμε την κορώνα του, είναι τόσο όσο. Μία θέση και πάμε να φτιάξουμε την ώρα. Λοιπόν, δεν έχουμε σύστημα hacking εδώ όπως βλέπετε. Ο μηχανισμός είναι αυτόματος, κινέζικος. Τώρα ποιος ακριβώς είναι δεν γνωρίζω, δεν έχει λεπτομέρειες μέσα και δεν γράφει και πουθενά. Να σας πω την αλήθεια. Οπότε αν κάποιος έχει πληροφορία, καλό είναι να την πει, να μας τη γράψει στα σχόλια. Εδώ όπως βλέπετε είναι στυλ tourbillon εδώ, αλλά δεν είναι. Είναι open heart. Φαίνεται εδώ ο μηχανισμός που γυρίζει, που κάνει τις ταλαντώσεις. Γιατί αν ήταν tourbillon, εντάξει όπως ξέρετε, δεν θα είχε τώρα 40 ευρώ αυτό. Θα είχε κάτι χιλιάδες ευρώ και αρκετές χιλιάδες ευρώ. Θα πρέπει να γυρίζαν δηλαδή αυτά εδώ τα στοιχεία. Η κάσα του είναι από αλόι. Εδώ πέρα πάνω περιμετρικά βλέπουμε τις βίδες. Δεν τα πειράζω τα ρολόγια εγώ να μπω σε τέτοια διαδικασία, γιατί μερικά τα πουλάω, δηλαδή και αυτό μπορεί να φύγει να το πουλήσω, οπότε δεν θέλω να το ανακατέψω καθόλου. Είναι βουρτσισμένη η κάσα του, μια χαρά, και εδώ το ίδιο. Για πάμε να δούμε τώρα, εδώ δεν είδαμε διαστάσεις. Τι κάνεις εδώ Κώστα? Λοιπόν, για πάμε να δούμε εδώ τι γίνεται και τι μας έχει επιφυλάσει εδώ το εργαλείο μας. Λοιπόν, 44,3 η διάμετρος του, 16,2 το πάχος του. Βέβαια η διάμετρος 44,3 με το κορώνα πάει στα 49,6. Η κορώνα είναι 9,2. Δυσκολεύομαι λίγο γιατί είναι μεγάλο το ρολόι. 25 mm το λουράκι του. Και το μήκος του, τώρα άμα μπορούμε να το βρούμε,
είναι κοντά στα 55. $58,2 είναι με το λουρί. $51,9 είναι το πλαίσιο. Βέβαια στο καρπό κάθεται καλύτερα, θα το δείτε σε λίγο. Νομίζω με είδαμε καλά τις διαστάσεις. Για να δούμε το λουράκι εδώ σε τι κλείνει. Πόσο κλείνει? Κλείνει 19,8. Από 25 πάει στα 19,8. Ενδιαφέρον ρολόι. Κουρδίζει, να ξέρετε, εδώ ο μηχανισμός. Δεν το έχουμε βάλει τώρα μέσα εδώ. Μισό λεπτό, βάζουμε μέσα εδώ και κουρδίζει. Τα ακούτε? Ακούω συγκεκριτικά μεγάλο. Ωραίος. Μια χαρά. Η κάσα το πίσω είναι διαφανής και είναι από ατσάλι. Εδώ πέρα βέβαια είναι ορυκτό κρίσταλο όπως και μπροστά. Δεν έχουμε ζαφύρ εδώ. Ονόλα, automatic watch. Steel case, stainless steel case. Και διαφανής εδώ η κάσα έτσι ώστε να βλέπεις τον μηχανισμό. Ο ρότορας είναι ένας απλός ρότορας, δεν γράφει ούτε καν πάνω, δεν έχει το όνομα της εταιρείας. Κοιτάξτε εδώ πως φαίνεται ωραία. Το βλέπετε πως γυρίζουνε. Καλή φάση. Ωραία. Λοιπόν, δεν έχουμε να πούμε πολλά. Έχει λίγο loom, θα το δούμε στην πορεία. Για πάμε να το βάλουμε τώρα λίγο πάνω μας. Να δούμε. Εδώ φοράω steel flyer. Όχι, δεν είναι steel flyer. Είναι steel flyer. Τέλος πάντων. Από τη Steel Dive. Πραγματικά όμορφο ρολόι αυτό. Θα έρθει η αξιολόγηση σε κάμποσο καιρό. Βγάζουμε αυτό και βάζουμε το άλλο. Ορίστε πάνω μου. Λοιπόν, έχει δύο θήκες εδώ. Αυτή εδώ είναι σταθερή και αυτή εδώ πέρα παίζει, μπορείτε να τη βάλετε μπρος πίσω όπου γουστάρετε. Και εμένα είναι ο καρπός μου 17,5 και έχουμε 3. Εκτός αν έχει εδώ καμιά ενδιάμεσα. 4, 5, 6. 6 ακόμα τρυπίτσες για να το βάλετε. Οπότε και 18 και 19 εκατοστά καρπό είναι μια χαρά. Ορίστε πάνω πως κάθεται, είπαμε 16,2. Το βλέπετε. Ναι, μεν μπορεί να είναι μεγάλο δηλαδή, αλλά επειδή κάνει την κούρπα το λουράκι, αγκαλιάζει τον καρπό μια χαρά. Είπαμε, είναι 51 το πλαίσιο, είναι 51 ακόμα κάτι. Κοιτάξτε πως ωραία κάθεται. Εντάξει, αδιάβροχο τώρα δεν είναι αυτό. Να είναι 30 μέτρα. Μπορεί να κάνω και λάθος, ή 50 ή 30 μέτρα είναι. Βέβαια θα πέσει κάρτα από την αρχή να το δείτε. Στα 40 ευρώ νομίζω ότι για τα λεφτά του είναι πάρα πολύ καλή περίπτωση. Αν θες δηλαδή ένα ρολόι που να μοιάζει με Richard Mille και να είναι και αυτόματο, να μην είναι μπαταρία, γιατί παίζουν και πολλά μπαταρία. Δηλαδή το συγκεκριμένο το βγάζει η Ονόλα και με μπαταρία και είναι φθηνότερο. Βγάζει βέβαια και παγκάνι design. Τέτοιο μοντέλο, τέτοιο ρολόι. Βέβαια ακριβότερο, στα με 90 με 100 ευρώ. Και μπαταρία, νομίζω δεν βγάζει με αυτόματο. Και αν βγάζει με αυτόματο πάλι θα είναι ακριβότερο, θα είναι στα 110 με 120 ευρώ. Τι λέτε? Σας αρέσει? Θα το φοράγατε? Big boy, όπως είπαμε. Απ' τη μία, καλό είναι. Εγώ δηλαδή το έχω φορήσει 2-3 φορές έξω. Δηλαδή όταν το βλέπω έτσι είναι μια χαρά. Εντάξει, όταν το βλέπεις έτσι, βλέπεις ότι πετάει πάνω, φεύγει πολύ. Αρκετά. Με αυτό, εδώ, βουρτσισμένη εδώ η αγκράφα του, μια χαρά. Ωραία, πάμε να το βγάλουμε να δούμε loom, τι γίνεται. Επιστρέψαμε. Πάμε να το φωτίσουμε λίγο, να δούμε τι γίνεται, πού μπορεί να φτάσει. Αν και δεν έχει, είναι φτωχό το loom, είναι φτωχός ο φωσφόρος. Κοιτάξτε εδώ, πόση ώρα το έχω και τώρα αρχίζει και παίρνει σιγά σιγά τα πάνω του. Οπότε μην περιμένετε να δείτε την ώρα το βράδυ. Και
3, 2, 1, καμπούμ. Ορίστηκε από κοντά. Δεν αξίζει να ασχοληθούμε με το Loom. Δεν έχει πάρα πολύ καλό φόσφορο το συγκεκριμένο. Οπότε ας ανοίξουμε φώτα να πούμε τελικές εντυπώσεις. Τελικές εντυπώσεις. Richard Mille Hommage από την Ονόλα στα 40 ευρώ, αυτόματο. Ορίστηκε πως είναι πάνω μου. Άλλη μια φορά να το δείτε εδώ. Αν σας αρέσουν αυτού του είδους τα ρολόγια, είναι μια καλή περίπτωση. Να μου πεις τώρα πώς θα βγάλει. Ο μηχανισμός θα αντέξει. Δεν ξέρω, άγνωστο. Εδώ τα λέμε όλα, λέμε αλήθειες. Δεν ξέρω, μπορεί να σου αντέξει ένα μήνα, μπορεί να σου αντέξει 5 μήνες, μπορεί να σου αντέξει 5 χρόνια. Το θέμα είναι ότι έχει 40 ευρώ αυτόματο. Αν δεν θες αυτόματο, μπορείς να πάρεις μπαταρία και να αλλάζεις την μπαταρία του και να σου κομπλέ. Λοιπόν, νομίζω μια καλή περίπτωση κατ' εμέ από την Ονόλα. Κάπως ακούστηκε αυτό. Από την Ονόλα. Είπαμε φόσφορο δεν έχει, είναι μεγάλο το ρολόι, κλασικά. Richard Mille είναι αυτό, όχι αυτό, τα άλλα που έχουν 200 και 500.000 ευρώ. Καλή περίπτωση από την Ονόλα. Στα 40 ευρώ θα αφήσω link στην περιγραφή. Αν θέλετε να το τσεκάρετε, δεν παίρνω προμήθειες, τα έχω ξαναπεί αυτά. Λοιπόν, θέλω να σας ευχηθώ καλό καλοκαίρι, καλά μπάνια, καλά περάστε με όποιον πάτε διακοπές, με όποιον αποφασίσετε εσείς να περάσετε τις διακοπές. Θέλω να γουστάρετε και να περάσετε όμορφα, ήρεμα, όχι πολλά αξίδια, και αν πίνετε και πολύ, κάφετε το αυτοκίνητο και πηγαίνετε με κανένα ταξί με τα πόδια. Θέλω να προσέχετε. Και γενικότερα η πιτσιρικαρία θέλει λίγη προσοχή. Οπότε, καλό καλοκαίρι. Θα έρθει βιντεάκι βέβαια πάλι αρχές Αυγούστου, περίπου το πρώτο δεκαήμερο του Αυγούστου. Θα δείξω ένα βιντεάκι και μάλλον θα δείξω και το Street Flyer και το Edge Dive. Δηλαδή θα τα δείξω και τα δύο παρίτσα. Οπότε λοιπόν, καλό καλοκαίρι, καλά να περάσετε μέσα από την καρδιά μου και τα ξαναλέμε σε 2-3 εβδομάδες περίπου. Γεια χαρά, να είστε καλά.